Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Έχουμε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα σήμερα, θεωρητικό και οδηγητικό. Σας υπενθυμίζω, έχω μάθει το μάθημά μου. Σας υπενθυμίζω, εάν σας αρέσει το βίντεο, να πατήσετε like. Και αν δεν έχετε κάνει ήδη εγγραφή στο κανάλι μας, να κάνετε. Και να πατήσετε και το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Λοιπόν, πρόσφατα έχουμε μιλήσει για το limerence ή αλλιώς ερωτικός μερικασμός, που πρόκειται για μια φαντασιωτική αιμονή σε ένα πρόσωπο, μια ερωτική αιμονή φαντασιακή, με ένα πρόσωπο με το οποίο είμαστε μαζί στο παρελθόν ή θα θέλαμε να είμαστε και δεν είμαστε. Κάτω από ένα τέτοιο βίντεο για το limerence, δέχθηκα μια ερώτηση πάρα πολύ ενδιαφέρουσα, την οποία την έχω σημειώσει, την έχω δεχθεί ερώτηση σε σχολείο. Σας έχω πει και άλλες φορές ότι αυτές τις κύριες ερωτήσεις κάντε τις σε σχόλια κάτω από βίντεο και όχι κάτω από live, γιατί η ζωντανή συζήτηση στο live είναι δύσκολο να την ανοιχνεύσεις μετά, ενώ τα σχόλια είναι πιο εύκολο να τα βρεις. Που ρώτησε μια φίλη να μιλήσουμε για την αυτοεξαπάτηση. Είχα αναφέρει, λέει, τον όρο αυτοεξαπάτηση σε εκείνο το βίντεο για το limerence. Και λέει, μπορείς να μας κάνεις ένα θεωρητικό βίντεο για την αυτοεξαπάτηση. Και έτσι φτιάχνω αυτό το βίντεο σήμερα για τα ψέματα που λέμε στον εαυτό μας. Αυτοεξαπάτηση που μπορεί να θεωρηθεί και αυθυποβολή. Υποβάλλω σημαίνει ότι βάζω κάποιον να πιστέψει κάτι συγκεκριμένο. Η λέξη αυθυποβολή σημαίνει υποβάλλω τον εαυτό μου να πιστέψει, για παράδειγμα, ότι είμαι καλός άνθρωπος, εξαπατώ τον εαυτό μου λέγοντας του ψέματα για εμένα και για τους άλλους. Έχουμε μιλήσει πολλές φορές εδώ στο κανάλι για την ηθική επιλογή, την οποία καλείται ο κάθε άνθρωπος να κάνει μεγαλώνοντας, για το τι δρόμο θα ακολουθήσει στη ζωή του, αν θα ακολουθήσει το δρόμο της αρετής ή το δρόμο της κακίας. Και έχουμε αναφέρει πολλές φορές ότι τόσο οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ναρκισσιστικό στυλ προσωπικότητας, όσο και οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν συνεξαρτητικό στυλ προσωπικότητας, έχουν ένα τραυματικό υπόβαθρο. Ξεκινάνε δηλαδή, ο χώρος από τον οποίο ενέρχονται είναι ένας χώρος μιας τραυματικής, κακοποιητικής παιδικής ηλικίας. Οι μεν άνθρωποι με ναρκισσιστικό στυλ προσωπικότητας επιλέγουν να επαναλαμβάνουν το τραύμα προκαλώντας ζημιά σε άλλους ανθρώπους, δηλαδή επιλέγουν να μην έχουν ενσυναίσθηση, να μην έχουν συμπόνια για τους άλλους ανθρώπους και επιλέγουν να είναι και ήδη κακοποιητικοί όπως υπήρξαν οι γονείς τους ή σημαντικοί άλλοι μεγαλώνοντας. Οι δε συνεξαρτώμενοι επιλέγουν να είναι κακοποιητικοί προς τον εαυτό τους. Επιλέγουν να μην έχουν αυτοσυμπόνια και επιλέγουν ουσιαστικά να ζουν στη σκιά των άλλων και να είναι people pleasers, να προσπαθούν συνεχώς να ευχαριστήσουν τους άλλους. Υπάρχει μια μερίδα ανθρώπων οι οποίοι έχουν μεγαλώσει σε ένα σχετικά υγιές περιβάλλον, χωρίς ιδιαίτερη τραυματοποίηση ή θυματοποίηση, οι οποίοι πάλι καλούνται κι αυτοί να επιλέξουν είτε το δρόμο της αρετής είτε το δρόμο της κακίας. Δυστυχώς δεν είναι πολλοί άνθρωποι που έχουν μεγαλώσει σε ένα περιβάλλον που ήταν όλα ανθυρά και όλα ωραία, αλλά ακόμα και αυτοί οι οποίοι έχουν μεγαλώσει σε ένα σχετικά αγαπητικό και φροντιστικό περιβάλλον, πάλι καλούνται να επιλέξουν πώς θα ζήσουν τη ζωή τους. Λοιπόν, η αυτοεξαπάτηση συμβαίνει σε δύο περιπτώσεις. Η μία περίπτωση είναι για τους ανθρώπους που ακολουθούν ένα ναρκισσιστικό ή κακοποιητικό στυλ προσωπικότητας και η δεύτερη περίπτωση είναι για τους ανθρώπους που ακολουθούν ένα συνεξαρτητικό, υποτακτικό στυλ προσωπικότητας. Τόσο η νάρκηση όσο και οι συνεξαρτώμενοι εξαπατούν τον εαυτό τους, λένε ψέματα στον εαυτό τους. Η νάρκηση λένε ψέματα στον εαυτό τους ότι εσύ είσαι και κανείς άλλος, το οποίο είναι ψέμα. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε τη θέση μας στον κόσμο και κανένας άνθρωπος δεν είναι το κέντρο του σύμπαντος. Η νάρκηση λένε ψέματα στον εαυτό τους ότι
ό,τι πάθουν οι άλλοι εξαιτίας μας, καλά παθαίνουν και τα παθαίνουν, τα θέλαν και τα παθάν, δηλαδή να αναλαμβάνουν ευθύνη για τις δικές τους πράξεις, το οποίο είναι ψέμα. Όταν ο άλλος δεν σε ενοχλεί, γιατί να πας να τον ενοχλήσεις, γιατί να πας να τον πειράξεις? Αν έχεις μεγαλύτερη σωματική δύναμη από τον άλλον ή αν έχεις μεγαλύτερη διανοητική δύναμη από τον άλλον, γιατί να εξασκήσεις αυτή τη δύναμη στο να καθυποτάξεις τον άλλον? Λένε ψέματα στον εαυτό τους ότι είναι ο κατάλληλος τρόπος ζωής αυτούς που κάνουν και ότι είναι η έξυπνη επιλογή να ζουν με αυτό τον αρπαχτικό τρόπο. Γιατί στην ουσία είναι αρπαχτικά έναρκηση. Οι άνθρωποι με ναρκισιστικό στυλ προσωπικότητας. Οι δε άνθρωποι με ναρκισιστικό στυλ προσωπικότητας λένε ψέματα στον εαυτό τους ότι εσύ δεν έχεις αξία, το οποίο είναι ψέμα, γιατί ο κάθε άνθρωπος έχει τη δικιά του αξία. Είναι εξίσου ψέμα και το εσύ έχεις περισσότερη αξία από τους άλλους. Είναι εξίσου το ψέμα και το εσύ έχεις λιγότερη αξία από τους άλλους. Ο κάθε άνθρωπος έχει τη δικιά του αξία. Οι δε συνεξαρτώμενοι λένε ψέματα στον εαυτό τους ότι εσύ δεν αξίζεις, δεν αξίζεις να αγαπηθείς και ότι πρέπει συνεχώς να κάνεις πράγματα προκειμένου οι άλλοι να παραμείνουν συνδεδεμένοι μαζί σου. Δηλαδή δεν αξίζεις από μόνος σου την αγάπη, πρέπει να κάνεις εκδουλεύσεις για να έχεις την αγάπη, πρέπει να κάνεις όλα τα χατήρια του προσώπου με το οποίο συνεργάζεσαι ή του προσώπου με το οποίο έχεις ερωτική σχέση ή του προσώπου με το οποίο έχεις συγγενική σχέση. Και γενικότερα οι συνεξαρτώμενοι λένε ψέματα στον εαυτό τους για την προσωπική τους αξία. Ψεύδονται ασύστολα στον εαυτό τους και λένε ότι εσύ δεν αξίζεις να αγαπηθείς, εσύ δεν αξίζεις να είσαι ευτυχισμένος, εσύ δεν έχεις δικαιώματα, άρα δες τι θα κάνεις, πρέπει να δουλέψεις πολύ σκληρά για να αποκτήσεις αυτά τα οποία οι άλλοι τα αποκτούν χωρίς σκόπο, γιατί οι άλλοι αξίζουν να τα έχουν και εσύ δεν αξίζεις να τα έχεις. Λοιπόν, οι νάρκισσοι, όπως είπα και προηγούμενος, από την άλλη θεωρούν ότι έχουν όλα τα δικαιώματα του κόσμου, ότι όλα τους ανήκουν, ότι όλοι πρέπει να είναι στη δούλεψή τους, ότι όλοι πρέπει να τους κάνουν τα χατήρια κτλ. Μιλάμε για αυτό το δίπολο, το δίπολο ναρκισισμού και συνεξάρτησης. Ο νάρκισσος υποτιμά και μειώνει τον εαυτό του, ο συνεξαρτώμενος υποτιμά και μειώνει τον εαυτό του και λέει ψέματα στον εαυτό του για την αξία του, ο δε νάρκισσος εξαίρει τον εαυτό του, θεωρεί τον εαυτό του πιο σημαντικό από ό,τι πραγματικά είναι και λέει έτσι και αυτός με τον δικό του τρόπο ψέματα για τη δική του την αξία. Ούτε ο ένας έχει δίκιο, ούτε ο άλλος έχει δίκιο. Και οι δυο λένε ψέματα. Γιατί όμως λένε αυτά τα ψέματα? Για ποιο λόγο λένε αυτά τα ψέματα στον εαυτό τους? Λένε αυτά τα ψέματα στον εαυτό τους επειδή ακριβώς τα πιστεύουν. Έχει να κάνει με τις πεποιθήσεις αυτό το πράγμα. Εάν έχουμε ένα προβληματικό στυλ προσωπικότητας, που είναι εξίσου προβληματικό στυλ προσωπικότητας στο ναρκισσιστικό με το συνεξαρτητικό, σημαίνει ότι βασίζουμε τη σχέση μας με τον εαυτό μας πάνω σε λανθασμένες πεποιθήσεις για τον εαυτό μας. Έχουμε για τον εαυτό μας γνώμες οι οποίες δεν είναι ρεαλιστικές, δεν είναι πραγματικές και είναι βασισμένες πάνω στις παρανοήσεις που μας έχει δώσει το περιβάλλον μας και που επιλέξαμε να πάρουμε. Γιατί είπαμε ξανά ότι κάποιο παιδί το οποίο τραυματίζεται και κακοποιείται στην παιδική του ηλικία μπορεί να επιλέξει συνειδητά το δρόμο της αρετής και να αποφασίσει ότι δεν θα κακοποιήσει κανέναν άλλον όπως τον έχουν κακοποιήσει, με αποτέλεσμα να το παρακάνει και να αυτοκακοποιείται και να είναι people pleaser και να κάνει όλα τα χατήρια στους άλλους προκειμένου να μην τους αδικήσει, ή να πάρει την απόφαση ότι κατά που σου κάνουν κάμνε και κρατία, κατσία με κρατάς, που λένε στην Κύπρο. Υπάρχει μια κυπριακή παροιμία που λέει κάνε όπως σου κάνουν και μην κρατάς κακία, με την οποία διαφωνώ φυσικά. Τάχα σημαίνει ότι αν σε αδικήσει κάποιος, αδίκησε τον και εσύ και ξέχνα το. Όχι, δεν θα το ξεχάσουμε. Γιατί το να ξεχάσεις ότι έχεις αδικήσει κάποιον, αυτό δείχνει έλλειψη ενσυναίσθησης και έλλειψη συμπόνιας προς τους άλλους. Είναι πολύ δύσκολο ένας άνθρωπος με ναρκισσιστικό στυλ προσωπικότητας να αντιληφθεί, αν όχι αδύνατο, να αντιληφθεί τα ψέματα που λέει στον εαυτό του και την αυτοεξαπάτηση
στην οποία προβαίνει. Εξαιρετικά δύσκολο. Θα έλεγα και απίθανο. Είναι εξίσου δύσκολο για ένα συνεξαρτώμενο άνθρωπο, έναν άνθρωπο με χαμηλή αυτοεκτίμηση, έναν άνθρωπο που δεν αγαπάει και δεν εκτιμάει τον εαυτό του, να αντιληφθεί τα ψέματα που ο ίδιος, αυτός ο ίδιος πάλι λέει για τον εαυτό του. Μου έχει κάνει τρομερή εντύπωση τα 25 χρόνια κλινικής πείρας που έχω, είτε όσο καιρό είχα το γραφείο, είτε τώρα μέσα από τις αλληλεπιδράσεις που έχω με τον κόσμο, μέσα από τα email, τα σχόλια στο κανάλι κλπ, τα διάφορα messengers, ότι είναι εξαιρετικά δύσκολο να αλλάξεις την κακή γνώμη που έχει ένας άνθρωπος για τον εαυτό του. Εξαιρετικά δύσκολο. Άμα φτάσει ένας άνθρωπος και πιστέψει ότι εγώ δεν είμαι καλός άνθρωπος και εγώ δεν αξίζω αγάπη και δεν αξίζω ευτυχία και δεν αξίζω καλοσύνη και δεν αξίζω να έχω και να βιώνω στη ζωή μου καλά πράγματα, άμα φτάσει να το πιστέψει αυτό το πράγμα, είναι πολύ δύσκολο να το αλλάξεις αυτή τη στρεβλή άποψη που έχει για τον εαυτό του. Εξαιρετικά δύσκολο, ξαναλέω. Εξαιρετικά δύσκολο. Οι άνθρωποι δυστυχώς επιμένουν να πιστεύουν για τον εαυτό τους τα χειρότερα. Επιμένουν να θεωρούν πως δεν τους αξίζει ευτυχία, πως δεν τις αξίζει μια υγιής σχέση, πως δεν τους αξίζει να περνάνε το χρόνο τους όπως πραγματικά θέλουν. Γι' αυτό επιμένουν να προσπαθούν να ικανοποιήσουν νάρκιστους γονείς, να προσπαθούν να ικανοποιήσουν νάρκιστους συντρόφους, να ανέχονται αδικίες, να ανέχονται ταλαιπωρίες, τις οποίες θα μπορούσαν κάλλιστα εάν είχαν αυτοαγάπη και αν είχαν αυτοσυμπόνια να μην τις ανέχονται με τίποτα. Θέλω να το πω, το έχω πει πολλές φορές και θέλω να το ξαναπώ και να το τονίσω και θα το ξαναπώ και θα το τονίσω ξανά και άλλες πολλές φορές. Δεν είμαστε σε καμία περίπτωση υποχρεωμένοι να ανεχόμαστε κακοποίηση από τον οποιονδήποτε. Δεν είμαστε υποχρεωμένοι. Ο οποιοσδήποτε έχει αποφασίσει ότι θα ζει τη ζωή του εγωκεντρικά, ναρκισσιστικά και θα ζει τη ζωή του χωρίς ενσυναίσθηση και συμπόνια για τους άλλους, οποιοσδήποτε το έχει αποφασίσει, έχει πάρει τη δική του απόφαση και θα απολαύσει τις συνέπειες των επιλογών του. Εμείς υποχρεούμαστε, πραγματικά υποχρεούμαστε, να προστατεύσουμε τον εαυτό μας από την κακία που επιδεικνύει προς εμάς ένας άνθρωπος ο οποίος λειτουργεί με έναν ναρκισσιστικό τρόπο. Ένας άνθρωπος που δεν έχει ενσυναίσθηση και συμπόνια, ένας άνθρωπος ο οποίος μας χρησιμοποιεί, ένας άνθρωπος ο οποίος μας υποτιμά, ένας άνθρωπος που μας μειώνει, ένας άνθρωπος που μας κάνει nagging, ένας άνθρωπος που μας κάνει gaslighting, ένας άνθρωπος ο οποίος μας προσβάλλει, ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είναι αγαπητικός και υγιώς συνδεδεμένος μαζί μας. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε τον κάθε ένα μαλάκα και να τον κάνουμε καλό άνθρωπο, σε καμία περίπτωση. Μπορούμε όμως να επιλέξουμε να μην συνδεόμαστε καθόλου μαζί του. Καθόλου, μα καθόλου, μα καθόλου. Δικαιούμαστε. Έχουμε κάθε δικαίωμα γι' αυτό. Δικαιούμαστε να επιλέξουμε να σταματήσουμε πλέον να συνδεόμαστε με έναν άνθρωπο ο οποίος δεν μας σέβεται, δεν μας εκτιμά, δεν μας συμπονεί και μας κακοποιεί. Και πολλές φορές κάποιοι μπορεί να δεν το κάνει επίτηδες και αυτόν τον κακοποίησαν οι δικοί του γονείς και εκείνους οι δικοί τους γονείς και λοιπά. Ένα σχόλιο πρόσφατα στο κανάλι είχε περίπου εξής, έλεγε μια κοπέλα, δηλαδή λέει, δεν μπορούμε να σκεφτούμε ότι οι γονείς μας που μας κακοποίησαν στην παιδική μας ηλικία είχαν και αυτοί κακοποιητικούς γονείς, που και αυτοί με τη σειρά τους είχαν κακοποιητικούς γονείς, που και αυτοί με τη σειρά τους είχαν κακοποιητικούς γονείς που φτάνουν μέχρι τον Αδάμ. Και της απάντησα εγώ, εσύ δηλαδή τώρα που ενδεχομένως είχες κακοποιητικούς γονείς, κακοποιείς τα παιδιά σου? Μου λέει, δεν είναι αυτό, η ερώτησή σου είναι εκτός θέματος, η απάντησή σου είναι εκτός θέματος. Και της λέω, όχι. Η ερώτηση μου είναι εντελώς εντός θέματος. Γιατί αν βρίσκεις
λόγο να δικαιολογήσεις τους γονείς σου που σε κακοποιούσαν επειδή τους κακοποιούσαν οι δικοί τους γονείς, με την ίδια ευκολία θα βρεις λόγο να δικαιολογήσεις τον εαυτό σου να κακοποιήσει τώρα τα παιδιά σου επειδή σε κακοποιούσαν εσένα οι δικοί σου γονείς. Και αν εσύ μου πεις, μα όχι, εγώ έχω βαλτεί να αλλάξω το φαύλο κύκλο, έχω βαλθεί να σταματήσω την κακοποίηση, να γίνω ο βράχος που θα αλλάξει τη ροή του ποταμού και συνειδητά δεν κακοποιώ τα παιδιά μου και είμαι ιδιαίτερα προσεκτικός και ιδιαίτερα συμπονετικός προς τα παιδιά μου και κάνω πολύ συχνά την αυτοκριτική μου και αν βρω ότι κάπου έχω κάνει λάθος και έχω βλάψει τα παιδιά μου και έχω αδικήσει τα παιδιά μου, ζητάω συνειδητά συγγνώμη και επανορθώνω. Άρα όπως εσύ βρήκες και βρίσκεις τη δύναμη να σταματάς τη διαγενειακή μεταβίβαση της κακοποίησης, με τον ίδιο τρόπο θα μπορούσαν να βρουν τη δύναμη και οι γονείς. Άρα γιατί να τους δικαιολογήσεις? Εδώ θέλω να πω ξανά ότι η λέξη συγχώρηση στη ψυχολογία μπορεί να έχει διαφορετική έννοια από ό,τι στη θρησκεία. Συγχωρώ, άμα πάρουμε αυτή τη λέξη ετυμολογικά με ύψιλο, θα δούμε ότι προέρχεται από το συν και το χωρώ. Άρα, σε ελεύθερη μετάφραση, άμα συγχωρέσω κάποιον, θα μπορώ να συνυπάρξω μαζί του. Αυτό που εισηγούμε ως ψυχολόγος είναι ότι εφόσον θέλουμε να έχουμε ηρεμία, εσωτερική ηρεμία, εσωτερική ισορροπία και να είμαστε καλά με τον εαυτό μας και να μην μας ταλαιπωρεί το μίσος και τα αρνητικά συναισθήματα και ο θυμός που μπορεί να νιώθουμε για τους ανθρώπους που μας έχουν κακοποιήσει, μπορούμε να τους συγχωρήσουμε μέσα μας, δηλαδή να αποφασίσουμε μέσα μας ότι τελειώνει αυτή η ιστορία. Και επειδή τελειώνει αυτή η ιστορία, σταματώ να έχω αρνητικά συναισθήματα. Αλλά για να τελειώσει αυτή η ιστορία, πρέπει όντως να τελειώσει. Και γι' αυτό πάμε στο no contact. Κόβουμε επαφή με τους ανθρώπους που μας έχουν κακοποιήσει στο παρελθόν και μετά που θα κόψουμε επαφή, μετά που δεν θα υπάρχει περίπτωση να μας επανακακοποιήσουν, τότε ναι, μπορούμε να τους συγχωρέσουμε με ασφάλεια. Θα πω μέσα μου, σε συγχωρώ για τα κακά που μου έχεις κάνει, αλλά μπορώ να το κάνω τώρα που πλέον δεν μπορείς να μου κάνεις ξανά άλλα κακά επειδή έχω κόψει κάθε επαφή μαζί σου. Εάν όμως συγχωρούμε ανθρώπους με τους οποίους εξακολουθούμε να ερχόμαστε σε επαφή, αυτό σημαίνει ότι αναπόφευκτα τους ανοίγουμε το δρόμο, τους ανοίγουμε την πόρτα για να έρθουν ξανά και ξανά και ξανά να μας κακοποιήσουν. Δηλαδή, μπορώ να σε συγχωρήσω εφόσον πλέον διακόψουμε σχέσεις. Εάν συνεχίζουμε να έχουμε σχέσεις, δεν μπορώ να σε συγχωρέσω, γιατί άμα σε συγχωρέσω σημαίνει ότι πλέον δεν θα μπορώ να προστατεύω τον εαυτό μου. Γιατί όταν συγχωρήσεις, το αφήνεις το αρνητικό συναίσθημα να φύγει. Το αρνητικό συναίσθημα όμως έχει κάποια σκοπιμότητα, έχει κάποια χρησιμότητα. Ας θυμηθούμε όλα αυτά που λέγαμε για το θυμό πρόσφατα, έχει κάποια χρησιμότητα το αρνητικό συναίσθημα. Δεν είναι τυχαία που έχει δημιουργηθεί από τον εγκέφαλο μας το αρνητικό συναίσθημα. Έχει δημιουργηθεί γιατί ακριβώς κινδυνεύουμε και θέλει να μας ευαισθητοποιήσει ο εγκέφαλος μας, ούτως ώστε να προστατεύσουμε τον εαυτό μας από τον κίνδυνο. Άρα, αν εγώ συγχωρέσω κάποιον με τον οποίο εξακολουθώ να έρχομαι σε επαφή, σημαίνει ότι επειδή τον έχω συγχωρέσει θα έχει φύγει ο θυμός και επειδή θα έχει φύγει ο θυμός και ο φόβος, θα είμαι ένα κάλλιστο θύμα αυτού του ανθρώπου ξανά. Δηλαδή θα είμαι ό,τι πρέπει για να με ξανακακοποιήσει. Θα σταματήσω να είμαι προστατευμένος από τα αρνητικά μου συναισθήματα. Τα αρνητικά μας συναισθήματα μας προστατεύουν από το να πέσουμε ξανά θύματα των ίδιων ανθρώπων. Είπα ανθρώπων που λειτουργούν με παρόμοιο τρόπο. Το θέμα του θεωρητικού αυτού βίντεο είναι η αυτοεξαπάντηση και τα ψέματα που λέμε στον εαυτό μας. Άρα,
αν λέμε στον εαυτό μας ότι εγώ είμαι καλός άνθρωπος και επειδή είμαι καλός άνθρωπος θα συγχωρέσω αυτούς που με βλάπτουν, αλλά θα συνεχίσω να έχω έστω και λίγη επαφή μαζί τους, δηλαδή θα πάω low contact αλλά θα τους συγχωρέσω, λέω ψέματα στον εαυτό μου για το ότι έτσι είμαι προστατευμένος. Δεν είμαι σε καμία περίπτωση προστατευμένος. Και για να μπορέσω να συνυπάρξω έστω και λίγο, έστω και σε χαμηλή επαφή με έναν ναρκισσό, σημαίνει ότι η συνείδησή μου συμφωνεί μαζί του. Όταν συνδυόμαστε με έναν άνθρωπο, παίρνουμε, επηρεαζόμαστε και από τις απόψεις που έχει αυτός ο άνθρωπος για μας. Άρα κοροϊδεύουμε τον εαυτό μας και λέμε ψέματα στον εαυτό μας ότι εγώ συνεχίζω να έχω επαφές με τον νάρκισσο κακοποιητικό σύντροφο, με τους νάρκισσους κακοποιητικούς γονείς, αλλά είναι χαμηλές επαφές και επειδή είναι χαμηλές επαφές και έχω τον νου μου, δεν επηρεάζομαι. Όχι, επηρεάζεσαι. Όχι, επηρεάζεσαι. Ένα άλλο ψέμα που λέμε συχνά στον εαυτό μας είναι ότι εγώ χρειάζεται να είμαι δυνατός, χρειάζεται να επιδείξω δύναμη και επιδεικνύοντας δύναμη θα ξεπεράσω την κατάθλιψη από μόνος μου χωρίς να πάρω φαρμακευτική θεραπεία, χωρίς να πάρω αντικαταθλιπτική θεραπεία σε συνδυασμό με ψυχοθεραπεία. Ψεύδεσαι. Ψεύδεσαι ασύστολα. Λες ψέματα στον εαυτό σου ότι το θέμα σου είναι η δύναμη. Ότι είναι θέμα να αποκτήσεις περισσότερη δύναμη ψυχής. Το να ξεπεράσεις την κατάθλιψη και ότι φταίς εσύ που δεν ξεπερνάς την κατάθλιψη. Όχι. Χρειάζεσαι ψυχοθεραπεία και αντικαταθλιπτική αγωγή για να ξεπεράσεις την κατάθλιψη. Και είναι ψέματα που λες στον εαυτό σου ότι είναι ένδειξη αδυναμίας να κάνεις ψυχοθεραπεία και να πάρεις αντικαταθλιπτική αγωγή. Επίσης, λες ψέματα στον εαυτό σου ότι είσαι εντάξει με το να ζεις σε αντίθεση με τις αρχές και τις απόψεις σου. Κάθε άνθρωπος έχει τις δικές του αρχές, έχει τα δικά του πιστεύω και κάθε φορά που ζούμε αντίθετα με τα πιστεύω μας, λέμε ψέματα στον εαυτό μας ότι μπορούμε αυτό το πράγμα να το αντέξουμε, ότι μπορούμε, ότι είμαστε καλά με αυτό, ότι νιώθουμε καλά να πηγαίνουμε κόντρα στα πιστεύω μας. Και εδώ έρχεται το πολύ συχνό ερώτημα που τίθεται εδώ στο κανάλι για το όσοι άνθρωποι είναι single, είναι μόνοι και θα ήθελαν συντροφικότητα, ότι όσο περισσότερο καλλιεργείται ένας άνθρωπος, τόσο πιο δύσκολη καταλήγει να είναι η συντροφικότητα για αυτόν, επειδή όσα περισσότερα πράγματα μαθαίνει και καταλαβαίνει, τόσο πιο ψηλές είναι οι απαιτήσεις του από έναν πιθανό σύντροφο. Οπότε αν κάποιος έχει καταλάβει κάποια πράγματα και έχει φτάσει σε κάποιο σημείο προσωπικής εξέλιξης και πνευματικής ανάπτυξης και στην πορεία αυτή γνωρίσει έναν άνθρωπο με τον οποίο συνάψει μια ερωτική σχέση, που αυτός ο άνθρωπος δεν πρεσβεύει τις ίδιες αρχές και αξίες, δεν έχει τις ίδιες στάσεις ζωής, λέμε ψέματα στον εαυτό μας ότι δεν μας ενοχλεί αυτό το πράγμα. Λέμε ψέματα στον εαυτό μας ότι το να κάνουμε εκτόσεις στις αρχές και τις αξίες μας είναι εντάξει για μας. Επίσης, κάθε φορά που μπαίνουμε σε μια ερωτική σχέση χωρίς να είμαστε πραγματικά ερωτευμένοι με τον άνθρωπο με τον οποίο μπαίνουμε σε σχέση, αλλά μπαίνουμε σε μια ερωτική σχέση επειδή φοβόμαστε τη μοναξιά, μπαίνουμε σε μια ερωτική σχέση επειδή θεωρούμε ότι είναι καλό παιδί, καλό κορίτσι, είναι καλός άνθρωπος και είναι κρίμα να χάσουμε αυτή την ευκαιρία. Κάθε φορά δηλαδή που πουλούμε τον εαυτό μας φτηνά, λέμε ψέματα στον εαυτό μας ότι δεν θα μας ενοχλήσει. Γιατί ναι, μετά θα μας ενοχλήσει. Και επίσης, κάθε φορά που πράττουμε ενάντια στη συνείδησή μας, ενάντια στην ηθική μας πηξίδα, την οποία έχει ο καθένας για τον εαυτό του, κάθε φορά που πάμε κόντρα στον αληθινό μας εαυτό και στον πραγματικό μας εαυτό και στον αυθεντικό μας εαυτό, λέμε ψέματα στον εαυτό μας ότι θα είμαστε εντάξει μετά.
ότι δεν θα καταπέσουμε ψυχικά, συναισθηματικά και πνευματικά. Είναι εξαιρετικά ψυχοφθόρο για τον οποιονδήποτε να πουλήσει τον εαυτό του φθηνά. Είναι εξαιρετικά ψυχοφθόρο να συμβιβαστεί στο να ζει με τρόπο που δεν ταιριάζει στην αυθεντική έκφραση του εαυτού. Είναι ψυχικά και σωματικά βλαβερό να ζούμε μια ζωή που να μην μας ταιριάζει, να ζούμε μια ζωή που να μην μας γεμίζει, να ζούμε μια ζωή που να μην είναι σύμφωνη με τα πιστεύω μας. Άρα, ανακεφαλαιώνοντας, είναι έτσι αρκετά θεωρητικό αυτό το βίντεο. Λέμε ψέματα στον εαυτό μας, αυτοεξαπατούμαστε και στην περίπτωση που έχουμε έναν ναρκισσιστικό στυλ προσωπικότητας και στην περίπτωση που έχουμε ένα συνεξαρτητικό στυλ προσωπικότητας. Οι μεν ναρκισσοί αυτοεξαπατούνται λέγοντας τον εαυτό τους ότι έχουν περισσότερα δικαιώματα από τους άλλους και οι μεν συνεξαρτώμενοι αυτοεξαπατούνται λέγοντας τον εαυτό τους ότι έχουν λιγότερα δικαιώματα από τους άλλους. Ένας ναρκισσός είναι εξαιρετικά δύσκολο, αν όχι αδύνατο, να αντιληφθεί αυτή την αυτοεξαπάτηση. Ένας συνεξαρτώμενος μπορεί πιο εύκολα από έναν ναρκισσό να την αντιληφθεί, αλλά είναι εξίσου δύσκολο το να αλλάξει αυτή την αρνητική γνώμη που έχει για τον εαυτό του και να σταματήσει να μειώνει τον εαυτό του και να σταματήσει να λειτουργεί αυτοκαταστροφικά. Για να μπορέσουμε να ανατρέψουμε την αυτοεξαπάτηση, την αυτοκαταστροφικότητα και γενικά τις συμπεριφορές εκείνες και τις εσωτερικές συμπεριφορές, δηλαδή τους γνωστικούς εκείνους μηχανισμούς και συναισθηματικούς μηχανισμούς που μας κάνουν να πηγαίνουμε κόντρα στον αυθεντικό μας εαυτό, χρειαζόμαστε οπωσδήποτε ψυχοεκπαίδευση και ψυχοθεραπεία. Διαφορετικά θα καταλήξουμε σαν αυτό το σκύλι, το οποίο μανιασμένα βάζει τα νύχια του στην πολυθρόνα και ο λόγος που το κάνει, δεν θα αυτοεξαπατηθώ, ο λόγος που το κάνει είναι ότι θέλει να πάει στην τουαλέτα. Αλλά σε 3 λεπτά θα είμαστε στο σπίτι και θα πάει στην τουαλέτα, αγαπητέ μου σκύλι. Αυτά. Με πολύ αγάπη. Μωρό μου, πονάει η μανούλα. Πού είναι η μανούλα. Θα πάμε τώρα. Σε λίγο φτάνουμε. Με πιο πολύ αλήθεια. Η αλήθεια μας ελευθερώνει και μας χαροποιεί.